Καλημέρα παιδιά. Σήμερα παίζω σε ένα καινούριο κόσμο και έχω βάλει ένα σταβουλάκι εδώ όπως βλέπετε. Αν ξέρετε να το βάλετε, βάλτε το. Αν δεν ξέρετε, πείτε μου εμένα να σας δείξω πώς γίνεται. Αλλά μετά εγώ απλώς το είπα για όσους δεν το ξέρουν να το βάζουν. Μη μου λέτε μετά ότι το ξέρετε και ότι είμαι μαλάκας που το εξηγώ. Άμα το ξέρετε εντάξει. Για όσοι το ξέρουν να το βάλουν. Γι' αυτό λέω εννοώ. Βάλτε κολοκύθα. What the fuck, πώς είμαι έτσι με την κολοκύθα. Shovel, wooden shovel, ξύλινο. Λοιπόν, να μαζέψω λίγο πέτρα, να φτιάξω πέτρινα πράγματα. Το μήλο από πού. Ωραία, σπηλιά. Παιδιά, πατάω λίγο πάση, πάω να εξερευνήσω τη σπηλιά και ξανά έρχομαι πάλι εδώ και συνεχίζω το βίντεο. Λοιπόν, παιδιά, την εξερεύνησα τη σπηλιά. Βρήκα λίγο iron και εντάξει, λίγο μπόλικα και μπόρεσα να φτιάξω μια πανοπλία. Με αυτό το iron που βρήκα. Τι είναι αυτό? Κάρβουν. Το κάρβουν μπορείς να το πάρεις με ξύλινα ξύνα. Όχι. Μπορείς, εντάξει. Λέω μήπως. Επειδή θα κάνω μια ώρα με την ξύλινη αξίνα, πάω να φτιάξω μια πέτρινη. Κάτσε να φτιάξω και ένα πέτρινο σπαθί. Για καλό και για κακό. Πες με στη σπηλιά, ρε. Στη σπηλιά λέω εδώ που κάνω το μάνι. Τα fuck. Τι στο... Και άλλη σπηλιά. Μαλάκα, και άλλη σπηλιά. Όχι. Δεν έχω τόρτσις για τώρα για να εξερευνήσω. Θα χαλάσει άλλο τα τόρτσις για να πάω στην άλλη τη σπηλιά που βρήκα το πολύ αέριο εκεί πέρα. Κάτσε, αυτή είναι αυτό είναι σπηλιά τώρα. Fuck, κακό ζόμπι. Θα έρθω άλλη ώρα να την εξερευνήσω. Όταν θα φτιάξω και τόρτσις. Το θέμα τώρα είναι πώς θα βγω. Πολλά. Πού βγαίνεις.
Μαλάκα. Κοίτα που έβαλε το μπλοκ. Από εδώ βγαίνεις, έτσι, από εδώ βγαίνεις. Ωραία. Λέω μην παγίδευτο εκεί μέσα. Θα μου πεις έχω την πανοπλία, άμα μου πεις κανένα ζόμπι, σπαθί, έχω θα το σκοτώσω. Μετά θα χάσω όλα μου τα πράγματα όμως, αν πεθάνω. Και θα μου ξαναβγάλει από εκεί που άρχισα, από εκεί που έκανα το spawn. Γι' αυτό δεν γουστάρω να πάω να πεθάνω εκεί μέσα. Θα κάτσω εδώ με την ησυχία μου. Θα κάνω το mine που θέλω. Εδώ γιατί έβαλα μπλοκ αφού. Ω, τι μαλάκας που είμαι. Κάρβουνο και ξυλάκια έχω. Και αν έχω ξυλάκια μπορώ να φτιάξω. Πάω να κάτσω να φτιάξω τόρτσες. Μπορώ να φτιάξω 4. Ω, νυχτώνει. Τώρα πρέπει να πάρω το crafting table μέσα. Να φτιάξω και ένα τσεκούρι. Γρήγορα, ρε, θα μου έρθουν τα ζόμπι. Τα ζόμπις. Έχω λίγο ακόμα iron. Μου έχει περισσέψει. Ω, γάμο το δεν έχω φαγητά. Φαγητά. Το chest, πού είναι το chest? Chest. Να. Λοιπόν, όχι εδώ. Εκεί. Λοιπόν, βάζω μέσα όλα τα πράγματα. Το shovel το χρειάζομαι. Όχι, δεν το χρειάζομαι το shovel. Ούτε το τσεκούρι, μόνο τις αξίνες και τους πισούς και το σπάθι χρειάζομαι, αυτά. Εδώ πρέπει να βάλω ένα torch. Πάμε εδώ. Βάζουμε. Όπα, όχι. Εδώ. Και συνεχίζουμε απλώς το mine. Το lag μέσα, ρε. Ακούτε. Ακούω σκελετό, είναι η ιδέα μου. Και αράχνη. Ω. Γαμώ το κι άλλη σπία έχει εδώ πέρα, η ίδια είναι. Γλιστάζω. Πριν μια ώρα ξύπνησα. Και κάνω βίντεο πρωί. Τι 9 λεπτά ρε, 9 λεπτά παίζω. Τι λέει ρε. Λοιπόν, έχω μια ιδέα. Πόση πέτρα έχω? Μισό λεπτό. Κάκης μου στείλε μήνυμα στο Instagram. Εντάξει, κατάλαβα. Ποιος είναι? Μαλάκα. Ακούω ένα σκελετό να είναι πολύ κοντά.
Άμα είναι από τη σπηλιά μέσα εκεί, καλώς. Άμα είναι... Από εδώ ακούγεται. Από εδώ ακούγεται, παιδιά. Λοιπόν, για τώρα θα το κλείσω εδώ. Για τώρα. Για να κάνω mining. Δεν το έσπασα αυτό, ρε. Για να μην μου επιτεθεί κανένα ζόμπι, καταλάβατε. Αυτό το κλείσε. Από πίσω, επειδή δεν έχω βάλει πόρτα. Γι' αυτό. Αχ, μάνα μου. Έγαμω τις πηγές μου μέσα. Κάτσε πότε έπεσε και δεν το κατάλαβα. Με το έπεσα και εκεί τώρα έγινε lag. Και το κατάλαβα. Τι μαλάκα. Έλα. Lag. Έχω λαγκάκι. Δεν με αφήνετε να τελειώσω το τραγούδι και με τρομάζετε. Α, Γιούρια. Πω, Γιούρια. Γιούρια. Πού πάω, Γιούρια, τώρα, ρε. Εδώ πέρα δεν έχει τίποτα. Φαντάζεσαι ξαφνικά πατάτε ένα κουμπί και πεθαίνω από TNT. Παγίδα. Θα μου πεις ποιος δεν έχει βάλει, ρε παιδιά. Ωραία. Παιδιά, επειδή έχει πολύ lag, εδώ θα τελειώσει το βίντεο. Θα δοκιμάσω να ξαναμπω πιο μετά. Και αν δεν έχει lag, θα παίξω. Sorry, κάποιοι μου λένε ότι τα βίντεο μου είναι μικρά. Πώς ρε φίλε θες να κάνω μεγάλο βίντεο με lag? Δηλαδή θες να σου κάνω 30 λεπτό βίντεο μισή ώρα και θες συνέχεια εγώ να κολλάω δηλαδή? Εσύ να βλέπεις το βίντεο μια χαρά και εγώ δηλαδή να παίζω και να μου σπάει τα νεύρα το lag? Τι ακούω σκελετό, μήπως έχει βγει μες στο σπίτι μου? Τέλος πάντων. Sorry παιδιά. Sorry.